ne s'imbossatora, η μέρα γκίδεται εγκαλών. Απέσατε και σαπίνας, σκοθέστεν έρθεν ο καιρόν. Ο Ηλίας Μεταλλίδης γεννήθηκε το 1925 στην Ξηρόβρυση του νομού Κιλκής. Το 1943 έγινε μέλος του ΚΚΕ και της ΕΠΟΝ. Λόγω της δράσης του συνελήφθη από τους Γερμανούς κατακτητές. Κρατήθηκε για μήνες ως μελοθάνατος στις φυλακές του Παύλου Μελάτη της Θεσσαλονίκης. Πολυμήχανος και παράτολμος, κατάφερε να δραπετεύσει και να γλιτώσει από τις ρηπές του Γερμανού φρουρού. Συνέχισε τη δράση του μέσα από τις γραμμές του Ελλάς, πολεμώντας τους κατακτητές και τους δοσύλλογους. Ένας από δάφτους, κατά τη διάρκεια αποτυχημένης απόπειρας εκτέλεσής του, σε εφαρμογή απόφασης του ΚΚΕ, πυροβολώντας τον τραυμάτισε στο χέρι. Με την απελευθέρωση συμμετείχε στη μάχη του Κιλκής, μεταξύ δυνάμεων του Ελλάς και των Ελλήνων δοσυλλόγων. Μετά τη Βάρκιζα κυνηγήθηκε ως ποινικός και βγήκε στην παρανομία. Έπειτα από σύντομη παραμονή στο στρατόπεδο Μπούλκες της Ιουγκοσλαβίας, το Σεπτέμβριο του 1946 εντάχθηκε στις δυνάμεις του Δουσουέ. Για πάνω από 2 χρόνια πολέμησε στην Κεντρική Μακεδονία, στα βουνά Κρούσια και Μπέλες, αλλά και στα μετόπιστεν του μοναρχοφασιστικού στρατού, από τα Κερδίλια ως το Παγκαίο και από το Χολομόντα ως τον Άθο. Με μια μικρή αναπηρία στο πόδι, λόγω βαρύτατου τραυματισμού από έκρηξη νάρκης, αλλά πολύπειρο στον πόλεμο και αποφασισμένο σήμερα ζω αύριο πεθαίνω, τον βρίσκει το τέλος του 1948. Ο Ηλίας Μεταλλίδης, συγγραφέας του βιβλίου «Θυμόμαστε, διδασκόμαστε, προχωράμε» με τον Ελλάς Δουσουέ στην Κεντρική Μακεδονία, έχει καταθέσει τη μοναδική ολοκληρωμένη μαρτυρία για τη δράση των ανταρτών στο συγκεκριμένο γεωγραφικό χώρο. Η αφήγηση στο εν λόγω βιβλίο καλύπτει έως και το έτος 1948, οπότε και μετακινήθηκε στις αντάρτικες δυνάμεις της Δυτικής Μακεδονίας. Ζητήσαμε από τον Ηλία Μεταλλίδη, μέσα από την παραχώρηση μια σειρά συνεντεύξεων, να μας μιλήσει για τη μετέπειτα δράση του το έτος 1949 με τους αντάρτες στο Γράμμο και το Βίτσι. Ότι είναι δυνατόν να μπορέσουμε τον κόσμο να τον διευκρινίσουμε για τους αγώνες που έκανε ο ελληνικός λαός, είμαι πρόθυμος. Πάντα είμαι πρόθυμος. Νύχτα παραμονές Χριστουγέννων του 1948. Ένα τμήμα επίλεκτων ανταρτών του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας από την Κεντρική και Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη μετακινείται με τελικό προορισμό την Πρέσπα. Εκεί, στο χωριό Λεμός, είναι εγκατεστημένη η Σχολή Αξιωματικών Γενικού Αρχηγείου. Σκοπός της μετακίνησης είναι η επάνδρωση της 6ης σειράς και μέσα από τη μαθητεία στην πράξη η ανάδειξη νέων αξιωματικών. Ένας νεαρός, ο Ηλίας Μεταλλίδης, έχει 2,5 χρόνια να δει τους δικούς του και την κοπελιά του τη Μαρίκα. Ενώ η φάλαγγα των ανταρτών βρίσκεται στα χωριά του κάμπου του Κιλκής και σχετικά κοντά στο χωράφι της οικογένειας του Μεταλλίδη, ο νεαρός παρακαλάει επίμονα και εν τέλει καταφέρει να πείσει τον υπεύθυνο του τμήματός του να του επιτρέψει να αποκοπεί προσωρινά από το τμήμα για να πάει στο χωράφι. Τρέχει φορτωμένο στο όπλο, τα εφόδια και την ποντιακή λύρα του. Φτάνει στο χωράφι, γράφει ένα σημείωμα, το διπλώνει, το βάζει πάνω στο μοναδικό δέντρο του χωραφιού και πάνω από το σημείωμα αποθέτει μια μεγάλη πέτρα. Η πέτρα αυτή θα προστάτευε το γράμμα και θα τραβούσε την προσοχή των συγγενών. Το γεμάτο έρωτα, αγάπη και επαναστατική φλόγα σημείωμα κατέληγε ως εξής: «Γεια σας και καλή αντάμωση ως νικητές». Πριν τα Χριστούγεννα του 1948, το τμήμα έφτασε στο μεθοριακό χωριό Κορώνα, γνωστό ως Γκραν Κουρουνέ, παράφραση του γαλλικού όρου του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου Γκραν Κορνέ, δηλαδή Μεγάλο Κέρατο. Το χωριό, το οποίο βρίσκεται σε μια γλώσσα ελληνικής γης εντός των Ιουγκοσλαβικών εδαφών, παρήχε πλευρική και πίσω κάλυψη. Φτάνοντας στο Γκραν Κουρουνέ, μετά από μεγάλη ταλαιπωρία, ξεκουραστήκαμε αρκετόν καιρό, γιατί είναι θέση
που μπορούσαμε να ξεκουραστούμε. Είχαμε και είχαμε τμήματα εκεί και εκεί μέσα στα Μπριά καθίσαμε περίπου μια εβδομάδα για ξεκούραση. Και την ημέρα που θα φεύγαμε δεν μπορούσαμε να φύγουμε με τα πόδια, γιατί ήταν πολύ μεγάλος χειμώνας, ήταν 20 Δεκεμβρίου, όταν φτάσαμε στο Κρανκουρνέ και θα φεύγαμε μετά τη γέννηση του Χριστού, δηλαδή στις 28 Δεκεμβρίου. Και έτσι ήρθανε, δεν ξέρω άλλο παραπάνω τίποτα από αυτά, καθίσαμε, μας τακτοποίησανε πάνω στα 3/4 τα τρακ, σε 2 λεωφορεία, και έτσι φτάσαμε ολόκληρη νύχτα. Μας είπαν ούτε μιλιά ούτε λαλιά, πρέπει να περάσουμε τα σύνορα, περνάμε παράνομα και δεν πρέπει κανένας να μας πάρει χαμπάρι. Και έτσι έγινε. Ολόκληρη νύχτα ταξιδέψαμε και το πρωί βγήκαμε στην Πρέσπα και από εκεί μας προώθησαν, περάσαμε τα σύνορα και φτάσαμε μέσα σε ένα χωριό που λεγόταν Λεμός. Ο Λεμός ήταν ελεύθερη περιοχή και εκεί στην περιοχή και στο χωριό αυτό ήταν και μια λέσχη αξιωματικών. Εκεί όταν φτάσαμε μας υποδέχτηκε όλο το αρχηγείο εκεί και οι παλιοί που τελείωσαν τη σχολή και ήταν έτοιμοι να φύγουν για τα τμήματα, και εμείς συναντηθήκαμε και κάναμε μια συνδιασκέδαση στο σπίτι των αξιωματικών. Ύστερα αποχαιρετήσαν τα παιδιά όλα οι παλιοί που τελείωσαν τη σχολή και κατευθυνθήκαμε εμείς στις θέσεις αυτές που είχαν αυτοί. Κάθε δημιουργία σε ένα σπίτι που λεγόμασταν και μας βάλανε. Όταν πήγαμε στα δωμάτια αυτά να ξαπλώσουμε, ήταν όλα έτοιμα, από κάτω ήταν άχυρα, από πάνω κάτι κουβέρτες, κάτι συντόνια, κάτι κουβέρτες, χωρίς μαξιλάρια, χωρίς τίποτα. Τα γελιά που είχαμε τα κάναμε μαξιλάρια. Αλλά τα σπίτια ήταν πολύ ζεστά, γιατί υπήρχαν ξύλα μπόλικα και καίγαμε τα ξύλα και ζεστηνόμαστε. Η εκπαίδευση των υποψήφιων αξιωματικών του Δημοκρατικού Στρατού ήταν εντατική, καθώς σε σύντομο χρονικό διάστημα έπρεπε να αναδειχτούν. Πρωί-πρωί έπρεπε να φύγουμε για να πάμε Όξο να κάνουμε τα μαθήματα. Τα μαθήματα μέσα στο χωριό δεν γινόταν. Πηγαίναμε στις πλαγιές εκεί του χωριού, γύρω στις πλαγιές του χωριού, εκεί ένα ύψωμα που ήταν πάνω μια εκκλησία, προφήτης Ηλίας λεγότανε, εκεί γύρω είχαμε και χαρακόμματα, αν τυχόν και ερχόταν τα αεροπλάνα, να μπαίναμε μέσα στα χαρακόμματα και να μην μας επηρέαζαν τα αεροπλάνα. Και έτσι ξεκινήσαμε τα μαθήματα, ολόκληρη μέρα Όξο, μαθήματα και τίποτα άλλο. Μεσημέρι ερχόταν το φαγητό μας από το μαγειρίο, η κάθε δημιουργία δεν ήμασταν σε ένα μέρος, διασκορπισμένοι σε όλη την πλαγιά του βουνού. Μαθήματα κάναμε στρατιωτικής φύσεως. Μαθήματα ήταν να μάθεις να πολεμάς, να μάθεις να διοικάς, να μάθεις τον κάθε στρατιώτη το πώς πρέπει να κινείται και να κάνει επίθεση, είτε να αμήνεται είτε να οπισθοχωράει. Αυτά ήταν το πώς πρέπει να κινείται ο στρατιώτης όταν πολεμάει και όταν παίρνει μια απόφαση. Και πολιτικά μαθήματα κάναμε, το πρόγραμμα της Λαϊκής Δημοκρατίας κλπ. Αυτά τα συνεχίσαμε και όταν ήμασταν και ακόμα μέσα στις φυλακές. Οι έμπειροι αντάρτες της Σχολής Αξιωματικών του Γενικού Αρχηγείου εμβαθύνανε στην τέχνη του πολέμου και μάλιστα αποτελώντας τα πιο μάχημα τμήματα του Δημοκρατικού Στρατού. Έπειτα από διάστημα εκπαίδευσης περίπου 40 ημερών, συμμετείχαν μαζί με μεγάλες δυνάμεις στην επιθετική ενέργεια για την κατάληψη της Φλόρινας. Η επίθεση εκδηλώθηκε στις 3:30 πριν το ξημέρωμα της 12ης Φλεβάρη του 1949. Η δημιουργία του Ηλία Μεταλλίδη κατέλαβε το στρατηγική σημασίας ύψωμα 1033
και ενώ έχασε τον έλεγχο του υψώματος, έπειτα από αντεπίθεση των δυνάμεων του μοναρχοφασιστικού στρατού, ο θαραλέος υποψήφιος αξιωματικός μπήκε επικεφαλής μιας εκ νέου επίθεσης. Έτσι το ύψωμα 1033 κρατήθηκε υπό τον έλεγχο των δυνάμεων του Δουσουέ ως την υποχώρησή τους. «Έχασα 4 παιδιά», διηγείται ο Μεταλλίδης. Πεινασμένος ο ξυπνός σε πολεμέσα, το γλυκύν τον ύπνο μ' ανάψα και χόρτασα. Κάνοντας εκεί, περάσαμε τη Ρεματιά, ήταν ένα κλιτσάκι. Το κλιτσάκι ήταν γεμάτος τραυματίες από τα δικά μας τα τμήματα. Γρήγορα να φτάσεις στον προορισμό σου, γιατί ο στρατός που υπάρχει είναι αδύνατος να ενισχυθεί το μέρος που γίνεται η επίθεση. Αμέσως έπιασα την οροσειρά του στρατού, την οροσειρά που ήταν ο στρατός, και από κάτω από την πλαγιά έκανα την επίθεση και πήρα την επίθεση. Πήρα την πλαγιά από κάτω από το δρόμο μέχρι το μισό την πλαγιά την έλεξα εγώ. Ήμασταν έτοιμοι να κάνουμε την επίθεση, τελική επίθεση. Εκεί ήταν και ένα δασάκι μικρούτσικο και εκεί μέσα ήταν και οι τραυματίες. Μου λέει Κιτσούρης, σταμάτα, μην προχωράς, θα έρθουν άλλα τμήματα. Κατάλαβες, θα ενισχυθούν, αυτό το μέρος είναι επικίνδυνο, θα ενισχυθεί. Και εγώ σταμάτησα, η Φλόρινα όμως δεν παραδιδόταν. Η Φλόρινα είχε πολλές μεγάλες δυνάμεις και η Φλόρινα από νωρίτερα είχε μάθει ότι η προδοσία έγινε. Τμήματα αποσύρθηκαν από άλλες περιοχές και μπήκαν μέσα στη Φλόρινα. Εγώ όμως κράτησα τη θέση μου αυτήν και δεν άφησα άλλο τα τμήματά τους, ότι όσο τμήματα να σώρεψαν και να κάνουν επίθεση για να πιάσουν αυτήν την πλαγιά, δεν μπόρεσαν. Τα τμήματα δικά μας που είχαν κάνει την επίθεση και μπήκαν μέσα σε Φλόρινα, είχαν μεγάλες απώλειες, δεν μπόρεσαν να κάνουν άλλες επιθέσεις. Δηλαδή δεν πέτυχε, με λίγα λόγια, η Φλόρινα δεν μπόρεσε να πάρθει. Ήταν η ώρα περίπου το μεσημέρι κατά τις 12 με 1 να οπισθοχωρήσεις, να παρατήσεις όλα, να προσέξεις τα παιδιά, να μην τερματιστούν, να μην σκοτωθούν και σιγά σιγά να οπισθοχωρήσεις. Μόλις έφυγα άρεστα με χτύπανα από πίσω. Εγώ είχα στη μάχη της Φλόρινας και μία τραυματία. Την τραυματία την πήραμε μαζί μας. Την κουβαλούσαμε από εκεί. Μια ένας, μια άλλος, την πήραμε και την φέραμε και στον δρόμο ερχόμασταν ένας γερός ήταν τα πόδια του, αλλά λίγο κάτι μεγάλο φαίνεται. Λέω δεν τρέβεσαι, τι λέω. Δεν τρέβεσαι. Η γυναίκα και τα 2 πόδια της σπασμένα. Και εγώ και τα άλλα παιδιά να την κουβαλούμε στην πλάτη, και αυτός να καθέτω να πάνω στο μουλάρι. Κατάλαβα κάτω γρήγορα. Αυτοί πήραν το θάρρος ύστερα και από το αεροδρόμιο κάνανε επίθεση αυτή για να μας κόψουν από αυτό το χωριό. Να μας κόψουν. Μου λέει γρήγορα μια δημιουργία και να πας να πιάσεις. Και κάτω, λέει, από εκεί ξεκίνησα στρατός να κόψουν τα στρατέματα τα δικά μας. Έφτασε εκεί εγκαίρος, έκανα μια μάχη γερή, πολύ γερή, τους κυνηγήσαμε μέχρι το δημόσιο δρόμο. 2 άτομα είδα τραυματίες δικούς τους και τα άφησα, δεν τα πειράξα. 700 άτομα, δικά μας άτομα. Και εκεί σκοτώθηκαν πολλοί. Κι θα έβριξ το πέδο πως αδίκα μη τρέχεις.
Υπερηφάνη να είσαι, να λες να γέλας, ύψη με βγαίνει και κουξάζει το έλας. Υπερηφάνη να είσαι, να λες να γέλας, ύψη με βγαίνει και κουξάζει το έλας. Τέλη Μαρτίου του 1949, μεγάλες δυνάμεις του Δημοκρατικού Στρατού μετακινούνται από το Βίτσι για την ανακατάληψη του Γράμμου. Όλες οι δυνάμεις κάνουν το συγκεκριμένο δρομολόγιο μέσω Ιουγκοσλαβίας. Εξαίρεση η ταξιαρχία της Σχολής Αξιωματικών, 400 περίπου άτομα, τα οποία κινούνται από το λαιμό της Πρέσπας προς το Γράμμο μέσω ελληνικών εδαφών. Έτσι θα μπέρδευαν τον κυβερνητικό στρατό για τον τρόπο μετακίνησης και θα μπορούσαν να επιτεθούν στον εχθρό από τα μετόπισθεν. Η μεγάλη πορεία μέσα από τις γραμμές του αντίπαλου στρατού ξεκινά τα μεσάνυχτα της 24ης Φεβρουαρίου. Τη νύχτα ατελείωτες ώρες πεζοπορία και τη μέρα μούλα σε καμουφλαρισμένα μέρη. Σε κάθε επαφή με τον κυβερνητικό στρατό, άμεση επιθετική ενέργεια για τη διάλυσή του. Έτσι έγινε την πρώτη μέρα. Ο κυβερνητικός στρατός, αν και επιχείρησε καταδίωξη, δέχτηκε συντριπτικό χτύπημα. Μεσημέρι της ίδιας μέρας, το τμήμα διέσχισε το φουσκωμένο ποταμό Αλιάκμονα. Ο Ηλίας Μεταλλίδης αναφέρει στα χειρόγραφά του. Πράγματι ήταν δύσκολη η επιχείρηση, γιατί τα νερά ήταν ορμητικά από το λιώσιμο των πάγων των διπλανών βουνών. Το πλάτος του ποταμού έφτανε τα 40 μέτρα και το βάθος του το 1,5 μέτρο. Τα νερά ήταν παγωμένα. Όλοι, κρατώντας πάνω από το κεφάλι τους γελιούς, τα πολεμοφόδια, τα εξωτερικά ρούχα και τα άρβιλα, πιάνονται από το τεντωμένο σκοινί που είχαμε περάσει απέναντι και περνάνε. Πολλοί προβληματίστηκαν. Οι γυναίκες, που το χαμηλό τους ανάστημα τις ανάγκαζε να επιπλέψουν για περίπου 5 μέτρα. Σε αυτό το σημείο τους βοηθούσαν οι άντρες. Επειδή βρέθηκα πολλά λεπτά στο παγωμένο νερό, καθώς διέσχισα το ποτάμι 2 φορές για να βοηθήσω κάποιες κοπέλες, έπαθα κρυολόγημα στα γεννητικά μου όργανα. Είχα πολλούς πόνους, αλλά ανάρρωσα με τη βοήθεια φαρμακευτικής αγωγής. Έπειτα από μια τεράστια νυχτερινή πορεία, η ταξιαρχία φτάνει στη Σαμαρίνα, όπου και διημερεύει στα εγκαταλελειμμένα σπίτια. 24 Μαρτίου τραβήξαμε για τον Γράμμο, γιατί τα περισσότερα τμήματα ήταν στο Βίτσι και έπρεπε να έχουμε και τον Γράμμο ελεύθερο. Σε αυτήν την ενέργεια η σχολή ήταν αυτή που θα μπορούσε να κάνει αυτή την διείδηση. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε, μας έδωσαν τα τροφήματα, ντυθήκαμε καλά, μας έδωσαν, ντυθήκαμε καλά. Άρβιλα ήταν όλα σχεδόν καινούρια και ξεκινήσαμε από το λαιμό και φτάσαμε στη Σφίκα. Η μεραρχία θα περνούσε μέσα από τα αλβανικά σύνορα και εμείς σαν αντιπερισπασμό να μην καταλάβει ο εχθρός ότι τα τμήματα μερικά περνάνε από το αλβανικό έδαφος, ότι εμείς θα περάσουμε μέσω περιοχής στην περιοχή νομού Καστοριάς. Εκεί ήταν πολύ δύσκολη η διαπέραση, γιατί 3 τάγματα για να περάσουν και το νερό φουσκωμένο, άρχισαν να λιώνουν τα χιόνια από τα βουνά και ήταν πολύ κυματώδες και πολύ ορμητικός. Προσπαθήσαμε και περάσαμε 2 σκοινιά από τη μια άκρη στην άλλη άκρη και πιασμένοι περάσανε όλοι στην απέναντι μεριά και φτάνουμε στα χωριά, λέγονται καστανοχώρια. Εκεί σημερώσαμε, σταματήσαμε εκεί στα καστανοχώρια, αλλά ο στρατός που ήταν μέσα στην Κομμόπολη Νεστόριο ήρθε τάχατι να μας καταδιώξει. Αλλά εμείς ήμασταν μεγάλη δύναμη. Μόλις φτάσανε κοντά μας τα 50-60 μέτρα, τότε κάναμε την επίθεσή μας, τους διαλύσαμε, όσοι ήταν τους διαλύσαμε και πιάσαμε και 8 εχμαλώτους. Μπορούσαμε να κάνουμε την επίθεση και να μπούμε και μέσα στο Νεστόριο. Αλλά η αποστολή μας δεν ήταν αυτή. Η αποστολή μας ήταν να φύγουμε για τον Γράμμο. Και αυτό πιαστήκαν αυτοί, οι άλλοι διαλύθηκαν και έφυγαν και σταμάτησαν την επίκρισή τους. Και το βράδυ ξεκινήσαμε και φτάσαμε στην Σαμαρίνα. Αυτό το θυμάμαι τη Σαμαρίνα πολύ καλά, γιατί εκεί μέσα έκανε και κρύο, πολύ κρύο έκανε πάνω στα βουνά εκεί και έτσι
ό,τι ξύλα βρίσκαμε, ντουλάπες, αυτά, ό,τι βρίσκαμε πεταγμένα, γιατί το χωριό αυτό ήδη είχαν φύγει και δεν ήταν κανείς μέσα. Καίγαμε για να ξημερώσουμε. Και έτσι ολόκληρη μέρα μέναμε και στο χωριό, φάγαμε εκεί. Θυμάμαι, έβρασαν εκεί μέσα, μας φέρανε κάτι καλαμπόκια, είχαν βράσει καλαμπόκια σαν φαγητό, το έκανα με ζωμό και κάτι έριξαν μέσα και καλαμπόκια και φάγαμε ζεστό φαγητό. Εμάς αυτό μας ικανοποιούσε. Και έτσι ξημερώσαμε εκεί και το πρωί από εκεί θα ξεκινήσαμε να φτάσουμε στο ύψωμα Ταμπούρι. Το ύψωμα του Ταμπούρι είναι κοντά στο Κάντσικο. Αλλά προχωρώντας, τα μουνάρια επειδή σταμάτησαν και δεν μπορούν άλλο να προχωρήσουν, γιατί ήταν πολύ χιόνι και μονοπάτι άλλο δεν είχαμε, αναγκαστήκαμε όλους τους όρμους αυτούς που κουβαλούσαν τα μουνάρια, ο καθένας πήρε από 2 εξών αυτά που είχαμε στην πλάτη μας, πήραμε και από 2 όρμους βλήματα και τα κουβαλούσαν μαζί μας. 400 άτομα ήμασταν, από 2.800 βλήματα κουβαλούσαν μόνο το πεζικό μας. Εξών τα πολεμοφόδια, τα ατομικά μας πολεμοφόδια που είχαμε εμείς ο καθένας. Και έτσι ήταν πολύ δύσκολη αυτή η ανάβαση και ήταν ανηφοριά. Τέλος πάντων φτάσαμε, ακόμα ήταν σκοτάδι, φτάσαμε στο Ταμπούρι, δεν ανεβήκαμε το ύψωμα, αλλά το ελέξαμε ότι δεν υπάρχει στρατός. Κατεβήκαμε γιατί έκανε πολύ κρύο, μπήκαμε μέσα σε κάτι οξές, εκεί με μικρές φωτιές, να μην μας πάρουν και χαμπάρι, νύχτα, να μην μας πάρουν χαμπάρι, εκεί ανοίξαμε, να αντισταθούμε γιατί είχαμε παγώσει, μπορεί να πατήσαμε και κρυοπαγήματα. Το τάγμα το δικό μας, με επικεφαλή στο Ζήση, Ζώγα Ζήση, πήραμε το δρόμο μας για να πάμε στο χωριό Φούρκα. Εκεί φτάσαμε στο χωριό, αυτοί δεν ήταν πολλοί, ήταν 20 άτομα. Φύγανε και πήγανε από κάτω από το Σαραντάπορο, μπήκανε μέσα στο Κάντσικο, στη γερή άμυνα που είχαν εκεί στο Κάντσικο. Και έτσι εμείς χωρίς μάχη κατελάβαμε τη Φούρκα, το ύψωμα Φούρκα. Πιάσαμε το ύψωμα Φούρκα, ήρθαν τα αεροπλάνα, έκανα γύρω, αλλά ήταν ομίχλοι, δεν μπορούσαν να έχουν ευστοχία, έριχνανε. Ήρθε ο Γαλατάς, το λέγαμε, να κάνει ανίχνευση πού βρισκόμαστε, σε ποιο σημείο βρισκόμαστε και έφευγε. Και ερχόταν ύστερα τα Spitfire αυτά τα στούκα, έριχναν, αλλά δεν μας έκαναν, καμιά ζημιά δεν μπορούσε να μας κάνουν, τίποτα δεν μπορεί να μας έκαναν. Εκεί ρίξαμε και ένα αεροπλάνο και μέσα στη ρεματιά του Σαραντάπουρου έπεσε και ένα αεροπλάνο και πιάστηκε και ο Αχμάλουδος, ο ένας στρατιώτης και ένας αεροπόρος και ένας Εγγλέζος, μαζί με τον αυτό ήταν και Εγγλέζος. Αφού κάναμε τη μάχη αυτή, έκανε επίθεση στο βασικό σημείο που για να κατεβούμε να πάρουμε το Κάντσικο. Και πήρε μέρος η δικιά μας η δημιουργία για να κάνουμε το ρήγμα. Και να σας πω, ήταν πολύ δύσκολη αυτή η επιχείρηση. Είχαν πολύ μεγάλη ισχύος πυρός, είχαν γερά πολυβολία, στρατός πόλης μέσα, μόνο βροντιά ακούγες, τίποτα άλλο δεν ακούγες. Για να φτάσεις στα σηματοπλέγματα τους για να φτάσεις έπρεπε να δώσεις πολλά θύματα.
τα ναρκοπαίδια που είχαν, πολλά ναρκοπαίδια, μας σκοτώθηκαν 2 παιδιά, μια κοπέλα Μιχαηλίδου, Σοφία. Ανεβήκαμε πάνω, δεν μας πήραν χαμπάρι, ανεβήκαμε πρωτού φτάσουμε στα σειρματοπλέγματα, τότε μας πήραν χαμπάρι ότι, αλλά κάναν και περισπασμό τα άλλα τμήματά μας από άλλες πλευρές και δεν ήξεραν από πού είναι ο βασικότερος στόχος του ξυλώματος αυτού του υψώματος. Οι 4-5 που μπήκαμε μέσα, μπήκαμε χωρίς να τσαλακωθούν αυτά τα σύρματα. Μπήκαμε μέσα, εκεί μόλις φτάσαμε στο πολυβολείο, ένας στρατιώτης, τώρα αυτός με χτύπησε, δεν ξέρω ποιος με χτύπησε, και τέλος πάντων με τραυματίστηκα, αλλά εγώ δεν σταμάτησα τα πόδια μου, και αν τραυματίστηκα στα πόδια, μόνο τα κρέας με έχουν πάρει, τα αίματα γέμισαν τα αρβελά μου, αλλά πια την σημασία. Και έτσι μπήκα μέσα στα χαρακόμματα, εκεί μπήκαν ύστερα όλη η δημιουργία, αφού χτυπήσαμε και το άλλο το πολυβολείο, αυτοί 3 σκοτώθηκαν, οι άλλοι έφυγαν και εμένα μου λένε θα κάτσεις εδώ στο πολυβολείο, από εδώ μέσα δεν θα φύγεις. Και έτσι έγινε η καθάριση, εγώ δεν πήρα άλλο μέρος και ένας ακόμα τραυματίας, γερά τραυματίας και εκείνος, το Θανάση, τον ονόμασαμε αθάνατο. Αυτός τραυματίστηκε, το πήρε η σπέρα από το στόμα του μέσα, έσπασε 2 δόντια του, τα μπροστινά, πέρασε η σφαίρα μέσα από το στόμα του και βγήκε πίσω από το λαιμό από πίσω, θαύμα μεγάλο. Πρώτη φορά είδα εγώ ένα τέτοιο πράγμα. Να μπαίνει από το στόμα, να μπαίνει η σφαίρα και να βγαίνει από πίσω και τα αίματα να τρέχουν και αυτός να μιλάει. Όταν τραυματίστηκα εκεί ύστερα με τα μουλάρια, μας πήγανε, φτάσαμε στο νοσοκομείο, το Γενικό Νοσοκομείο του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος. Ο Ηλίας Μεταλλίδης μεταφέρεται τραυματισμένος στο Αντάρτικο Νοσοκομείο, το οποίο βρίσκεται σε μια απειρόβλητη σπηλιά σε Χαράδρα. Μέσα στις πέτρες σκάψανε και κάνανε τα νοσοκομεία. Όταν φτάσαμε στο νοσοκομείο του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος, μας υποδέχτηκαν πολύ καλά, ήρθαν εκεί όλο το προσωπικό, μας έφεραν λουλούδια, μας υποδέχτηκαν με πολύ καλό τρόπο. Στο νοσοκομείο του Δημοκρατικού Στρατού έκατσα 1,5 μέρα, περίπου 2 μέρες, που εκεί είδαν το τραύμα μου ότι είναι σοβαρό, είχαν πάθει μόλυνση και υποχρεώθηκε ο γιατρός να μου στείλει σε άλλο νοσοκομείο στην Αλβανία που να γίνω καλά. Θα ήταν μέχρι 100 άτομα τραυματισμένοι που σιγά σιγά νοσηλευόταν, γινόταν καλά και αυτοί που ήταν ελαφριά, και γύριζαν πάλι στις μονάδες τους. Τόσα χρόνια που υπήρχαν το νοσοκομείο αυτό, μια φορά δεν μπορούσαν να ανακαλύψουν πού βρίσκεται το νοσοκομείο, το Γενικό Νοσοκομείο. Η κατάστασή του κρίνεται σοβαρή και μεταφέρεται στο νοσοκομείο της Κοριτσάς. Ο Ηλίας Μεταλλίδης αφηγείται στα χειρόγραφά του. Έπειτα από μία μέρα διαμονή στο Αντάρτικο Νοσοκομείο και πριν νυχτώσει, με φόρτωσαν σε άλογο, όπως και άλλους 4 τραυματίες, και με σχηματισμό φάλαγγας και συνοδεία 2 ανταρτών και μιας νοσοκόμας, ξεκινήσαμε μία δύσκολη και πολύ ώρη πορεία προς την Αλβανία. Στα σύνορα, με παρέλαβε αλβανικό φορτηγό και μας οδήγησε στο νοσοκομείο. Περνώντας ξημερώματα πια από τα χωριά, βλέπαμε τους ανθρώπους να πηγαίνουν στις δουλειές τους. Αν και βασανιζόμουν από ανυπόφορους πόνους, μία στιγμή μου ήρθε στο μυαλό να σκεφτώ ότι αν την πατρίδα μας την Ελλάδα δεν την έκαναν δεύτερη κατοχή Αγγλοαμερικάνοι, σπέρνοντας το θάνατο στους Έλληνες και δεν με κυνηγούσαν, και εγώ τέτοια ώρα θα έβγαινα στον δρόμο για τη δουλειά. Τώρα βρίσκομαι στην καρότσα ενός φορτηγού σε μια ξένη χώρα για να γιατρευτώ και να γυρίσω πάλι να διώξω τον κατακτητή. Λευτερή εμείς το ζούμε κι ανασένουμε μάνιτσα κι ανασένουμε. Εκεί ο Ηλίας Μεταλλίδης εγχειρίζεται από Βούλγαρο εθελοντή διεθνιστή γιατρό και σώζεται το πόδι του από γάγκρινα. Έπειτα από παραμονή 10 ημερών και τη σχετική ανάρρωσή του, επιστρέφει και επανέρχεται στην ενεργό δράση ως υπεύθυνος ασφαλείας της έδρας της Αξιαρχίας στο ύψωμα Μικρή Αρένα του Γράμμου. Συνεχίζει στην αφήγησή του ο Μεταλλίδης.
Ξαφνιάστηκα όταν ο πολιτικός επίτροπος της Ταξιαρχίας, Πάνος Δημητρίου, μας ενημέρωσε ότι μια πιθανή επίθεση στην έδρα της Ταξιαρχίας θα προερχόταν από το ύψωμα Κάντσικο και το ύψωμα Ταμπούρι. Αμέσως έθεσα το ερώτημα: «Σύντροφε Πάνο, τις τοποθεσίες που μου δείξατε τις απελευθερώσαμε στις 3 και 4 Απρίλη. Πώς και τα ανακατέλαβε ο εχθρός?» Η απάντησή του ήταν: «Πολλά θέλεις να μάθεις». Η ερώτηση του Μεταλλίδη για τους λόγους εγκατάλειψης των υψωμάτων, για την κατάληψη των οποίων πριν 10 μέρες θα έδινε τη ζωή του, δεν θεωρήθηκε και τόσο θεμιτή. Ο Ηλίας Μεταλλίδης αφηγείται. Πάρα πολύ είχα στεναχωρηθεί που ο εχθρός ανακατέλαβε το οχυρωμένο χωριό Κάντσικο και τα οχυρωμένα αντερίσματα του Ανατολικού Γράμμου. Οπωσδήποτε, κάποιο μεγάλο λάθος έπραξε η ηγεσία της ταξιαρχίας μας, το οποίο κόστισε πολύ ακριβά σε ανθρώπινες απώλειες, μεταξύ αυτών και του διοικητή της σχολής συντρόφου Νικητίδη Νίκου Κόλια. Έπειτα από λίγες μέρες, ο Μεταλλίδης επανασυνδέεται με την ταξιαρχία της σχολής αξιωματικών. Εγκαθίστανται στο ύψωμα Πέτρα Μούκα και προετοιμάζονται για την επίθεση στο ύψωμα Πατώματα του χωριού Λικόραχη, η οποία θα πραγματοποιηθεί στις 30 Μάη του 1949. Από πού θα χτυπηθεί, κάναμε αναγνώριση σε αυτό το μέρος ακριβώς πώς θα γίνει η επιχείρηση. Μαζί μας είχαμε και ασαμποτέρ, είχαμε και τις παρανοχλήσεις που θα γινόταν, όλα αυτά, όλη η δύναμη ήταν 550 άτομα. Και ο καθένας είχε την αποστολή του και ο καθένας από πού θα προχωράει και πού θα φτάσει. Ο δικός μας ο λόγος, με επικεφαλής τον Βόλγα, κατεβήκαμε ακριβώς στο μέρος που έχουμε φτιάσει το Αμπρί και τα δύο πολυβόλα. Η δεύτερη δημιουργία μπήκαμε στη μάχη για να συνεχίσουμε αυτό που δεν μπόρεσαν να φτιάξει η πρώτη δημιουργία. Ο δρόμος ήταν ανοιχτός από νάρκες και έτσι φτάσαμε εκεί πολύ γρήγορα, γιατί το πυροβολικό μας έβαζε τόσο γερά που αυτοί δεν μπορούσαν να ξεμητήσουν για να κάνουν πόλεμο. Ήταν κρυμμένοι μέσα στα πολυβολία τους. Τότε μπήκε ζήτημα να κουπούν τα σειρματοπλέγματα. Όλη η απόσταση των σειρματοπλέγμων περίπου έπιανε 12-15 μέτρα. Ρίξαμε κανένα 2 σταυρούς επάνω στο... δεν μπορούσαν να κάνουν ζημιά. Και αναγκαστήκαμε εκεί απάνω, αυτή το μέρος το είχαν όλο ανοιχτό. Είχαν αφήσει ένα δέντρο πολύ χοντρό, 2 άτομα με δυσκολίες το αγκάλιαζες. Και αυτό το σαμπουτέρ το πήρε χαμπάρι και ακριβώς και μου λέει, εμείς θα ρίξουμε αυτό το δέντρο απάνω στα σειρματοπλέγματα. Και πράγματι το όριξαν πολύ σωστά επάνω στα σειρματοπλέγματα. Δεν έφτασε μέχρι τέλος των σειρματοπλέγματων. Αυτοί μόνο τελευταία στιγμή άρχισαν, όταν είδαν ότι εμείς ήδη τα σύρματα τελειώνουν και φτάνουμε να μπούμε μέσα, άρχισαν να ρίχνουν χειρομοβίδες. Τη στιγμή αυτή που ανοίξαμε το ρήγμα γενικά και έτοιμοι να πετηθούμε στα πολυβολία, δώσαμε εντολή στα πυροβόλα και στους όλους να σταματήσουν. Και εκείνη τη στιγμή πέφτει ένα βλήμα και σκοτώνει τον ταγματάρχη μας. Όταν φτάσαμε εκεί, είχα τραυματιστεί και εγώ εκεί λίγο εδώ στα μούτρα, εδώ, και μου λένε, παιδιά, τραυματίστηκες, αλλά δεν έδινα σημασία, δεν με πουνούσαν. Τραυματίστηκα ύστερα πολύ βαριά και δεν μπορούσα άλλο. Το τραύμα το δικό μου ήταν βουβό, δηλαδή μπήκε μέσα το βλήμα και δεν είχε βγει όξο. Γι' αυτό και ήταν επικίνδυνο, γι' αυτό και μου πήρανε για να φύγω στο πίσω. Προτού φύγουμε για το Βίτσι, ήρθε εντολή από το Γενικό Αρχηγείο ότι ο εχθρός προετοιμάζεται από την πλευρά του Κόλλου Κάμενικ να ανοίξει μέτωπο για να ξεκαθαρίσει και να πιάσει πάλι αυτά τα μέρη που μας ειδοποίησε το Αρχηγείο ότι πρέπει να πάμε να ενισχύσουμε το τμήμα που βρίσκεται στο Κόλλιο. Φτάσαμε στο σημείο αυτό χωρίς να μας πάρουν χαπάρι, χωρίς κανείς να ξέρει τίποτα. Ακούσαμε κάτι πατημασίες, κάτι πράγματα, κάτι σαματά που γινόταν, κάτι ανησυχίες εκεί μέσα στη Ρεματιά,
που η ρεματιά είχε νερό λίγο, όμως δεν ήταν πολύ για να μπορέσει να εμπόδιζε την πρόθεσή τους. Αυτοί περνούσαν, αλλά ο σύντροφος Κιτσούλης μας είπε μούλα, ούτε τσιμωδιά, ούτε τίποτα. Θα ανεβούν απάνω ψηλά και μετά θα κάνουμε την ευθυαστική επίθεση. Ανέβηκαν ψηλά, κάναμε τη μάχη, η μάχη κράτησε περίπου 1 ώρα. Έγινε η μάχη, αυτοί σκόρπισαν, όσοι γλίτωσαν γιατί ήταν μέσα στα πυρά, δεν μπορούσαν να σταματήσουν σε αυτήν την θέση. Περιμέναμε τώρα, νύχτα δεν μπορούσαμε να κατεβούμε κάτω, περιμέναμε να ξημερώσει να δούμε τι έγινε. Και πράγματι, αφού κάναμε έλεγχο ότι δεν υπάρχει τίποτα και όλα είναι ήρεμα, στείλαμε 2 παιδιά, κατέβηκαν κάτω και βρήκαμε και 3 τραυματίες, πάνω από 50 άτομα ήταν οι νεκροί. Ύστερα κατεβήκαμε και εμείς κάτω, ένα θέαμα που δεν ήταν καθόλου ευχάριστο. Όταν είδαμε αυτά τα θύματα, είπαν ο ταγματάρχης μας Κιτσούλης, λέει πρέπει να ειδοποιήσουμε το αρχηγείο ότι εμείς θα τους καλέσουμε να έρθουν να τα πάρουν χωρίς να τους πειράξουν. Πως θα φτάνει στο χώμα και χωρίς σταυρών μανίτσα και χωρίς σταυρών. Αχ, τότε χάσα τον κύριο και τον πεθερό μανίτσα και τον πεθερό. Ο Ηλίας Μεταλλίδης, αν και δεν έχει αποφοιτήσει ακόμα από τη σχολή, προτείνεται λόγω της εξαιρετικής δράσης του στις προηγούμενες μεγάλες μάχες του Γράμμου και τελικά αποδέχεται την ευθύνη της διοίκησης ενός λόχου υποψήφιων αξιωματικών. Καθήκοντα αναλαμβάνει κατά την πορεία στις 12 Ιουλίου του 1949 της Ταξιαρχίας Σχολής Αξιωματικών από το Γράμμο προς το Βίτσι. Σκοπός της μετακίνησης είναι η ενίσχυση των εκεί δυνάμεων του Δημοκρατικού Στρατού, οι οποίες, σύμφωνα με πληροφορίες, θα δέχονταν τις πρώτες εκαθαριστικές επιχειρήσεις του κυβερνητικού στρατού. Η Ταξιαρχία περνά ανενόχλητη την αμυντική διάταξη του κυβερνητικού στρατού μεταξύ των υψωμάτων Αλεβίτσα και Χελώνα, πραγματοποιώντας ένα παραπλανητικό χτύπημα για υποτιθέμενη κατάληψη του πρώτου υψώματος. Έτσι, η Ταξιαρχία της Σχολής Αξιωματικών πέρασε χωρίς απώλειες στο Βίτσι του νομού Φλόρινας. Στην ανακαταγραφή των κομματικών μελών, η οποία έγινε στα τέλη Ιουλίου του 1949, όπως ήταν υποχρεωμένοι όλοι οι μέλλοντες αξιωματικοί, ο Ηλίας Μεταλλίδης εξέθεσε τη δράση του ενώπιον Επιτροπής Ανώτατων Στελεχών. Διαβάζουμε από τα χειρόγραφά του. Σηκώθηκα όρθιος και παρουσίασα το βιογραφικό μου. Προτού προλάβω να καθίσω, σηκώνεται ο Νίκος Ζαχαριάδης και λέει: «Σύντροφε Μεταλλίδη, πολύ σωστά έδωσες τη βιογραφία σου, γι' αυτό και όλοι οι αξιωματικοί σε χειροκρότησαν μαζί κι εγώ. Μόνο που ξέχασες να μας πεις τι βαθμό φέρεις». «Ναι, σύντροφε Ζαχαριάδη. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι αποφοίτησα από τη Σχολή Ομαδαρχών του Μπέλες το 1947 και από τη Σχολή Πολιτικών Επιτρόπων στους 3 κάμπους Ερών. Σήμερα είμαι μαθητής της 6ης σειράς της Σχολής Αξιωματικών του Γενικού Αρχηγείου και όταν τελειώσουμε, τότε θα πάρουμε το βαθμό μας του Ανθιπολοχαγού». «Ευχαριστώ», μου είπε, κάθισε. Αμέσως ο Νίκος Ζαχαριάδης αποτάθηκε στη διοίκηση της Ταξιαρχίας. «Σύντροφοι, εμπιστευτήκαμε σήμερα να διοικήσει λόχο, ο οποίος μάλιστα είχε και μεγάλες επιτυχίες, και δεν εμπιστευτήκατε να του απονέμετε έναν βαθμό». Σαν αντιπερισπασμό στις επικείμενες εκαθαριστικές επιχειρήσεις στο Βίτσι, αποφασίστηκε η επίθεση του τάγματος Κιτσούλη της Σχολής Αξιωματικών του Δουσουέ μέσα στις γραμμές του κυβερνητικού στρατού. Η διείσδυση διάρκειας 14 ωρών ξεκίνησε πιθανά στις 25 Ιουλίου του 1949. Μας κάλεσε το Γενικό Αρχηγείο, ο Γούσιας και ο Λαντάς, λέει θα πάμε να κάνουμε μια κρούση. Θα πάμε να κάνουμε μια κρούση, λέει, πίσω από τον εχθρό. Μόλις σκοτίνιασε καλά, μου δώσανε στο λόγο το δικό μου δώσανε να χτυπήσω 2 αντερίσματα. Το κύριο αντέρισμα με το λοφίσκο μαζί που κρατούσε ο εχθρός ήταν η κύρια κατεύθυνση η δικιά μου. Φτάσαμε πολύ κοντά, περίπου τα 30 μέτρα, δεν μας είχαν πάρει ότι φτάσαμε σε 30 μέτρα.
Δημήτρη αυτή έφτασε σε 30 μέτρα μαζί και εγώ, μαζί τους. Και όταν ριχτήκαμε πάνω στο ύψωμα και βάλαμε τα πυράκια τα πάντζερ, δεν έμεινε ούτε ένας. Λοιπόν, τραυματίστηκε ο Σβολιαντόπουλος, το λένε, ο δημιουργήτης της δημιουργίας της ΕΠΟΝ. Τραυματίστηκε και το λέω, εδώ θα κάτσεις, δεν θα κουνηθείς πουθενά, εδώ θα κάτσεις. Θα περάσουμε και θα σε πάρουμε. Και πιάσαμε αυτά τα δικά τους τα χειρά που είχαν, τα πιάσαμε αυτά τα χειρά και εκεί έγινε η μεγάλη μάχη, δηλαδή πολλοί σκοτώθηκαν εκεί, γιατί ήταν πολύ ανοιχτό το μέρος. Τώρα εμείς περιμένουμε να πάει το τμήμα εκεί, να χτυπήσει από πίσω και εμείς από εδώ να το εξοντώσουμε, να μην αφήσουμε κανέναν. Το τμήμα αυτό έπεσε σε μια έδρα, καμιά 15 άτομα ήταν, και δεν το χτύπησε να το εξοντώσει για να τραβήξει να πάει στον προορισμό του. Ξεκινήσαμε να πάρουμε τον δρόμο πρώτα για να πάμε στην αποστολή μας. Πρώτα δώσαμε μια εντολή να δώσουμε οι γυναίκες πρώτα είναι καλά, όλα τις είναι εντάξει. Η Βασιλιάδου Όλγα λέει έχει αυτό και αυτό, λέει, σε βαριά μορφή, λέει, και ο δρόμος είναι μεγάλος. Λέω, άμα είναι έτσι να την σταματήσουμε, δεν πειράζει ένα άτομο. Πήγε, την είπε, εσύ δεν θα πας στη μάχη αυτή. Όχι, θα πάω. Ρε, δεν θα πας στη μάχη, όχι. Λέει, πάνε πιες στον λοχαγό σου, εγώ, λέει, σου λέω να μην πας. Πάνε πες ό,τι θα σου πει ο λοχαγός, εκείνο θα κάνεις. Ήρθε και με κλάματα. Λέει, μου είπε αυτή ότι δεν θα πάω στη μάχη. Καλά σου είπε, τη λέω. Μια γυναίκα, ένα κορίτσι που είναι βαθιά μορφή, σας υποδέσουμε, η αρρώστια της, δεν μπορούμε να την πάρουμε, ο δρόμος είναι μεγάλος. Πάτε τα κλάματα με κανέναν το. Πήγα στον διοικητή τον Κισούλη, τον λέω έτσι και έτσι. Λέει, αφού θέλει να έρθει, τι θα το κάνουμε, ας έρθει. Και έτσι την επιτρέψαμε και να έρθει μαζί μας. Και ήταν σαν να λέγαμε ότι αυτή η γυναίκα θα αφήσει τη ζωή της εκεί στο ύψωμα. Ήταν στο τέλος της μάχης κιόλας. Τη λέω, σκύψε, λέω, αυτοί τώρα ανέβηκαν να πάνω, θα μας φάνε, ανέβηκαν στο ύψωμα και θα μας χτυπήσουν. Εγώ νόμιζα ότι πράγματι έσκυψε η κοπέλα αυτή. Όμως αυτή είχε χτυπηθεί ακριβώς στο μέτωπο. Θέλω να πάρω ταινία για να βάλω να ρίξω ακόμα. Και βλέπω οι ταινίες με αίματα. Τότε κατάλαβα ότι αυτή σκοτώθηκε. Μόλις τη видά τα αίματα, κοιτάζω τον εαυτό μου, όχι. Βασιλιάδου, Όλγα, είχε σκοτωθεί. Πολύ λυπήθηκα. Δόθηκε και το σύνθημα από πάνω από τη ράχη που ό,τι να πιστοχωρήσω, και εκείνη τη στιγμή πιστοχωρούσα και δεν μπορούσα να την πάρω όπως έγινε το πράγμα. Δεν μπορούσα, αν πήγαινε να την έπαιρνα αυτή να σκοτώνω ακόμα άλλα παιδιά. Πάω να πάρω την ώρα που πιστοχωράμε και θα θέλουμε να φύγουμε, πήγα να ψάξω τον Σβολιαντόπουλο. Ψάχνω τον Σβολιαντόπουλος, ο δημιουργήτης δεν υπάρχει. Στις 27 και 28 Ιουλίου έγιναν οι εξετάσεις των υποψήφιων αξιωματικών. Στον Ηλία Μεταλλίδη απονεμήθηκαν 2 μετάλλια Ανδρείας για τη δράση του στη δημιουργία ρήγματος στο μέτωπο της άμυνας του εχθρού, στις μάχες στο Κάντσικο, Δροσοπηγή και Πατώματα. Στις 11 Αυγούστου του 1949, η ταξιαρχία της 6ης Ιεράς Σχολής Αξιωματικών, η οποία αυτές τις μέρες βρισκόταν στα βουνά κοντά στις Πρέσπες, μεταφέρεται με James προς το στρατηγική σημασίας ύψωμα Λέσιτς, το οποίο δέχεται σφοδρή επίθεση από τους καταδρομείς. Φτάσαμε ακριβώς στο μέρος που που ήταν ο Ηλιάδης, ο αρχηγός, ο Ηλιάδης. Λοιπόν, και μου λέει, Μεταλλίδη, γρήγορα, λέει, θα μας πάρουν Σβάρνα. Τότε εκείνη τη στιγμή κάνουν επίθεση και παίρνουν Σβάρνα τα δικά μας τα τμήματα. Φεύγει ο κόσμος, το στρατός ο δικός μας. Γρήγορα στη θέση σας, ούτε μια πιθανή. Φτάσαμε κι εμείς εκεί. Επίθεση. Δεν έχει σταθμό, επίθεση. Κάνουμε την επίθεση
και γλιτώσαμε τόσο στρατό εκεί πέρα δικό μας. Κάναμε την επίθεση, δεν μπόρεσαν ούτε να πάρουν μέρος καθόλου. Ήταν και ένα μικρό βουναλάκι που το είχαμε σαν βουναλάκι μικρό που το είχαμε σαν αυτό, σαν αντίσταση, ας υποθέσουμε. Εκείνο αυτοί το είχαν πάρει, το ξαναπαίρνουμε εκείνο και δεν τους αφήσαμε να κουνηθούν όσο του δεν πήραμε εντολή να φύγουμε από εκεί. 2 άτομα δικά τους κάθονται πίσω από το δέντρο. Ο ένας γεμίζει το αυτόματό του και άλλος με το αυτόματο δικό του βάζει. Αλλά εγώ αυτόν δεν τον είδα. Εκείνη την ώρα, κακή τύχη, εγώ δεν τον είδα ποιος ήταν αυτός, ποιος ήταν, από πού με χτύπησαν. Αλλά με χτύπησε και στα 2 πόδια. Φωνάζει ο Χαρλαμπίδης, Νεσλή, ο λοχαγός τραυματίστηκε. Ο λοχαγός τραυματίστηκε, πάνε και τα σιγούρευτον. Έτσι όπως ήταν, μου παίρνει στην πλάτη. Δόθηκε διαταγή πιστοχώρησης. Αφού δόθηκε διαταγή πιστοχώρησης, τα τμήματα τότε όλα είχαν φύγει. Το πρωί σηκωθήκαμε και ήρθαν τα αυτοκίνητα μέσα από την Αλβανία, μας πόρτωσαν, μας κατέβασαν στο Ελμπασάν. Πάντα πιστεύαμε ότι ο αγώνας του ελληνικού λαού δεν θα μπορέσουν να την καταπνίξουν. Ποτέ δεν πιστέψαμε ότι χάσαμε τον πόλεμο. Εμείς πιστεύαμε ότι οι δυνάμεις μας θα μεγαλώσουν, οι δυνάμεις μας άλλες χώρες με υπεράσπιση με άλλες χώρες σοσιαλιστικές, με τη βοήθεια αυτών των χωρών θα πάρουμε πάλι την εξουσία στα χέρια μας. Είχαμε υπόψη μας ότι έχουμε μειωθεί πάρα πολύ, το ηθικό μας ήταν πάντα ανώτερο. Λέγαμε τι να σπάσει το ηθικό μας, αφού η θάνατος η ελευθεριά. Αυτό είχαμε σε αυτό μας. Τίποτα άλλο δεν μας διάφερε. Είτε θάνατος είτε ελευθεριά. Και έτσι δεν μας έσπασε. Αν σκοτωθούμε δεν μας ένιωσε. Γι' αυτό δεν φοβόμασταν. Δηλαδή ήμασταν τέτοιοι άνθρωποι που δοθήκαμε στον αγώνα, που νομίζαμε ότι και αν σκοτωθούμε θα γινόμαστε ήρωες. Από τα νοσοκομεία της Αλβανίας, ο Ηλίας Μεταλλίδης πληροφορήθηκε την κατάρρευση του μετώπου. Στις 16 Οκτώβρη του 1949, ξεκινώντας από το Δυράχιο, κρυμμένος μαζί με χιλιάδες αντάρτες στα αμπάρια του πλοίου Βλαδιβοστόκ, φτάνει μέσω Κωνσταντινούπολης στο λιμάνι Πότη της Σοβιετικής Ένωσης, με τελικό προορισμό τη Σοβιετική Σοσιαλιστική Δημοκρατία του Ουσμπεκιστάν. Εκεί θα συνεχίσει να αγωνίζεται και θα υποστεί τον 5ο του τραυματισμό, αυτή τη φορά από τη Σοβιετική αστυνομία. Έχει συντροφιά τη λύρα του που τον συντρόφευε σε όλη τη διάρκεια από τη δράση του στην Κεντρική Μακεδονία. Τελειώσει το σχολείο, τελείωσα το δημοτικό, είδα ότι πώς γίνεται η εκμετάλλευση άνθρωπο από άνθρωπο. Δηλαδή είδα πώς μεταχειρίζονται οι εργοδότες τους εργάτες, τους μαθητευόμενους, να τους βάλουμε, γιατί εγώ όταν έφυγα και πήγα στην τέχνη το καροποιείο, δούλεψα σαν μαθητευόμενος καροποιός, σιδηρά δηλαδή. Ο άνθρωπος αυτός που σε εκμεταλλεύεται
Δεν είναι ότι μόνο σε εκμεταλλεύεται, αλλά σε βασανίζει κιόλας. Δηλαδή, αυτός κοιτούσε το συμφέρον του, όχι μόνο ότι εγώ να μάθω τη διεθνή, αλλά να με εκμεταλλευτεί όπως ήθελε αυτός. 16 χρονών ήμουν όταν άρχισε ο Γερμανικός πόλεμος. 17-18, ήδη στο 18 ήμουνα μέσα στις φυλακές. Συναδέρφωση, αντάρτες φαντάρι, φτάνει ο πόλεμος στο αίμα η σκλαβιά, να ανατείλει για πάντα στη γη μας δημοκρατία, ειρήνη, ελευθεριά. Όσο σίδερο οι ξένοι κι ανοίξουν, όσο αίμα στη γη κι αν χυθεί, της ειρήνης το δίκαιο λαός μας θα ανατείλει μια νέα ζωή. Συναδέρφωση, αντάρτες φαντάρι, φτάνει ο πόλεμος στο αίμα η σκλαβιά, να ανατείλει για πάντα στη γη μας δημοκρατία, ειρήνη, ελευθεριά. Αδερφέ μου, φαντάρε είναι κρίμα για τον Τρούμαν να πέσεις νεκρός. Όσο σίδερο οι ξένοι κι ανοίξουν, νίκη της θα είναι πάντα όλας.